Ανάδειξέ το Μουσείο Ηρακλειδών, Ηρακλειδών 16 Θησίου και έχει προσκεκλημένο τον κύριο Γιώργο Πολ Παπαδάκη. Καλησπέρα. Γεια σας. Εκπαιδευτικό, συγγραφέα και ποιητή. Εντάξει, έτσι. Πολυγραφότατο με πλούσιο και ποικίλο έργο. Να μας μιλήσετε λίγο για τη συγγραφική σας δραστηριότητα. Ναι, πέραν των επιστημονικών σπουδών, μαθηματικά, επιχειρησιακή έρευνα, στατιστική, πληροφορική και τελευταία ευρωπαϊκό πολιτισμό, έχω γράψει αρκετά βιβλία τα οποία ποικίλουν ενδιαφερόντων. Δηλαδή, ξεκίνησα με ποίηση το 2000 και βεβαίως έχω περάσει και από το μυθιστόρημα, Ματωμένος Έρωτας, από τα διηγήματα, κατ' ονόμα στις εξομολογήσεις, από το παιδικό παραμύθι, δοκίμια όπως οι δρόμοι του φανταστικού, ένα σημαντικό εγχείρημα, γιατί για πρώτη φορά συγκεντρώθηκαν δοκίμια και διηγήματα από σημαντικούς συγγραφείς του είδους σε ένα βιβλίο. Και βεβαίως τα τελευταία μου βιβλία είναι από τις εκδόσεις δρόμων του κυρίου Ζωή Μπενάρδου, τον οποίο και ευχαριστώ γιατί κάνει πολύ καλές επιμέλειες στα βιβλία. Εκείνος μας είπε κιόλας να έρθετε εδώ. Τα δύο τελευταία μου βιβλία είναι ποιητικά από εκεί, η Νέα Τραπός και ο Λαξευτής Τοπίων. Θα τα συζητήσουμε και αυτά συνέχεια. Βεβαίως. Γενικά αγγίζεται ευαίσθητο κομμάτι στους ανθρώπους και πόσο μάλλον την παιδική ψυχή. Έχετε εκδώσει κόμιξ, ένα σημαντικό κομμάτι για την πνευματική ανάπτυξη του παιδιού. Να μιλήσουμε λίγο γι' αυτό. Ναι, στην πραγματικότητα έχω γράψει κάποιες μελέτες, τρεις μελέτες για τα κόμιξ, μαζί με τον συνάδελφο γιατρό Νίκο Νικολαίδη. Μελέτες πάνω στα κόμιξ της δεκαετίας του 70 και του 80. Και βέβαια έχω γράψει και κάποια όντως και κάποια σενάρια για κόμιξ. Τα κόμιξ αυτά ήταν ένα σημαντικό αποτύπωμα εκείνης της εποχής, γι' αυτό και θέλαμε να το διασώσουμε. Διότι όπως το μπλεκ, το αγόρι, τα κλασικά εικονογραφημένα, ο μικρός ήρωος κτλ. Δεκαετίες 70-80 και λίγο από το 90. Βέβαια η τεχνολογία ξεπέρασε αυτές τις καταστάσεις, αλλά πιστεύω ότι τα κόμιξ πάντα είναι χρήσιμα και για μικρούς και για ενηλίκους, όχι μόνο για μικρούς. Αλλά για τους μικρούς είναι χρήσιμα διότι τους βοηθάει και στη γλώσσα και στην ανάπτυξη της φαντασίας. Έχετε εκδώσει όμως και ένα θεατρικό έργο παραμύθι, μια παιδική όπερα, έτσι δεν είναι? Ποια πηγή έμπνευσής σας για το συγκεκριμένο έργο? Η φαντασία είναι η βασικότερη πηγή έμπνευσης για όλα. Βέβαια υπάρχει και η εμπειρία και το βίωμα, αλλά όπως έχει πει και ο Αϊνστάιν, με την επιστήμη ή με οτιδήποτε, με τη γνώση πας από το Α στο Β. Με τη φαντασία πας παντού. Έγραψα λοιπόν ένα παιδικό βιβλίο, παιδική όπερα όπως εξελίχθηκε, Οι Μικροί Φυγάδες και το Σπίτι στο Δάσος, σε μουσική Χρήσανθου Μουζακίτη, το οποίο παρουσιάστηκε στο Μόντρεαλ του Καναδά το 2008 και σαν διασκευή θεατρική παίχτηκε και στη Μόσχα το 2014. Θα συζητήσουμε επίσης τώρα για τους στίχους σας που έχουν μελοποιηθεί από σημαντικούς Έλληνες συνθέτες. Το 2002 βραβευτήκατε από το Φιλολογικό Σύλλογο Παρνασσός. Να πούμε λίγα λόγια γι' αυτό. Ναι. Είναι γεγονός ότι έχουν μελοποιηθεί αρκετοί στίχοι μου σε αρκετά τραγούδια και έχουν τραγουδηθεί από σημαντικούς Έλληνες τραγουδιστές όπως ο Μπάμπης ο Τσέρτος, η Νάντια Καραγιάννη, ο Τάκης ο Κωνσταντακόπουλος. Μάλιστα, έχουμε ετοιμάζουμε και κάτι με τον Γρηγόρη Μπηθηκότση, το γιο, αυτή τη στιγμή. Τόσο ό,τι αφορά τις βραβεύσεις, οι βραβεύσεις είναι καλές, σου δίνουν μια χαρά, ένα κουράγιο να συνεχίσεις, αλλά δεν είναι το πιο σημαντικό. Το πιο σημαντικό είναι η ίδια η δημιουργία και τελικά ο χρόνος είναι αυτός ο οποίος θα δείξει αν μείνει κάτι ή όχι. Έχουμε όμως και την αγάπη στις πρωταθλητικά. Έχετε το έργο σας λοιπόν Κώστας Δαβουρλής, ο Πελέ της Ευρώπης. Ποιος ήταν ο Δαβουρλής και γιατί χαρακτηρίζεται ως ένας από τους μεγαλύτερους Έλληνες ποδοσφαιριστές? Κοιτάξτε, επειδή τα συναισθήματά μου σε ό,τι αφορά το ποδόσφαιρο είναι με την ομάδα της Παναχαϊκής και ο Δαβουρλής ήταν ένας παίκτης ο οποίος έπαιξε 16 χρόνια εκεί, αλλά έπαιξε και στον Ολυμπιακό. Θεωρείται γενικά ένας από τους μεγαλύτερους Έλληνες παίκτες και τεχνικά ίσως ο πληρέστερος. Οι υπόλοιποι, κατά τη γνώμη μου, είναι Δωμάζος, Κούδας, Παπαϊωάννου, Νεστορίδης, Λουκανίδης, έτσι, Δελικάρης κτλ. Ο λόγος που έγραψε αυτό το βιβλίο είναι αφενός η αγάπη για την Παναχαϊκή και για τον Δαβουρλή και αφετέρου το ότι έφυγε νέος σε ηλικία 44 ετών και ήθελα να διασώσω τη μνήμη του. Να διαβάσουμε τώρα κάποια αποσπάσματα από τα βιβλία για τα οποία ήρθατε εδώ μαζί μας. Βεβαίως. Να δούμε λίγο τα βιβλία. Τις ακατανόμαστες εξομολογήσεις, διηγήματα φανταστικής λογοτεχνίας, έτσι, που έχει λάβει και βραβείο πεζογραφήματος Φιλολογικού Συλλόγου Παρνασσός για το διήγημα «Το σπίτι», έτσι ναι. Είναι. Και είναι από τις εκδόσεις... Οξύ. Αλλά και... Και ένα ποίημα από τις εκδόσεις Δήφρος του κυρίου Ζωή Μπενάρδου. Ωραία. Λαξευτής τοπίων, λοιπόν, ποίηση. Ναι. Να διαβάσω εγώ κάτι ή εσείς? Εγώ τι θέλετε. Αυτό έχετε σκεφτεί? Αυτό, ναι. Λοιπόν, τα μαλλιά σου. Θαυμάζω τα μαλλιά σου.
Ριάκια σκαλιστά στη λάβα του κεφαλιού σου. Τα παρατηνώ την ώρα που ντύνεσαι, όταν μιλάς, όταν σφυρίζεις. Ακίνητα πάλλονται σε ένα μεθύσι Αθανασίας. Έχουν το χρώμα της νοσταλγίας. Θοπεύουν το υγρό βελούδο του εθέρα. Το φευγαλαίο βουβό σχόλιο του χρόνου συναισθάνονται. Το προσπερνούν, έχουν κερδίσει μερτικό Αθανασίας. Τα κύματά τους υποκρύπτουν μακρόηχες φωνές της ιστορίας, κιτρινοκάστανες πινελιές στη χέτη μιας αιώνιας μουσικής. Τέλικο είδη του σχήματα κατάγονται από παλιά ερημητήρια με ρόδα και σικές αχνοβολιστές στο άγγιγμα του χρόνου. Υπάρχει ζωή εκεί με διαστολές, χτύπη που λαξεύουν ένα ορυχείο μνήμης. Άσε τα δάχτυλά μου να πλέψουν μέσα τους, να αγγίξω το αιώνιο και να το θυμάμαι. Να το σχολιάσουμε λίγο. Αν θέλετε. Εσείς. Κοιτάξτε, πώς έτσι σκεφτήκατε τα μαλλιά, να ασχοληθείτε με τα μαλλιά. Τα γυναικεία μαλλιά ασφαλώς. Τα γυναικεία, βέβαια. Για ποιο χρώμα μιλάμε ασφαλώς. Η γυναίκα αποτελεί πάντα σημείο έμπνευσης. Mm-hmm. Οπότε τα μαλλιά είναι ένα χαρακτηριστικό, άμα είναι ωραία τα μαλλιά. Mm-hmm. Γενικά θα λέγαω ότι για ένα ποιητή μπορεί το οποιοδήποτε στοιχείο, ακόμη και λεπτομέρεια, η στιγμή, να αποτελέσει σημείο έμπνευσης. Mm-hmm. Η γλώσσα είναι αυτή που φέρνει κοντά την ποίηση με τον αναγνώστη, με αυτόν που διαβάζει το ποίημα και με αυτόν που απολαμβάνει ένα ποίημα. Και από τις ακατανόμαστες εξομολογήσεις από τις εκδόσεις Οξύ, εγώ διαβάζω το Πιστόφυλλο. Στοιχειωμένα σπίτια, τρομακτικά είδωλα χαμένων πολιτισμών, κατάρες και μυστηριώδη πηγάδια αναδύονται μέσα από ένα γοτθικό κόσμο ρομαντικού τρόμου, εκπληκτικής περιγραφής και φιλοσοφικών προεκτάσεων. Ιστορίες με λαυγραφτική ομορφιά και ποεδική παράνοια, βγαλμένες μέσα από τη σκοτεινιά του 19ου αιώνα. Η ανθρώπινη γνώση δεν ξεπερνάει σε μέγεθος μια σταγόνα που κόλλησε πάνω στο στόμι ενός ποτηριού και που στην καλύτερη περίπτωση θα κυλήσει λίγο παρακάτω, ώσπου να χαθεί ολοκληρωτικά. Μερικοί θνητοί που υποψιάστηκαν κάποια βαθύτερα μυστικά του αχανού σύμπαντος τα χρησιμοποίησαν. Όχι χωρίς κόστος, δεν μπορείς να παίζεις με τη φωτιά χωρίς τον κίνδυνο να σε κατακάψει και στη συνέχεια να μην αφήσει ούτε ψήγμα και από τη στάχτη σου ακόμα. Να μας μιλήσετε λίγο γι' αυτό. Ναι, αυτό είναι ένα βιβλίο που γράφηκε το 2007, έχει πάει αρκετά καλά από τις εκδόσεις Οξύ. Και είναι ένα βιβλίο το οποίο περιλαμβάνει αφηγήματα, μικρές ιστορίες ρομαντικού τρόμου, θα έλεγα. Έτσι, με την έννοια διηγήματα ατμόσφαιρας. Όπως ήταν στη Βικτωριανή Αγγλία, σαν και αυτά που γράφονταν το 19ο αιώνα. Στα πιο πολλά από αυτά έχουν και αλληγορικό υπόβαθρο από πίσω. Όπως προείπατε, το σπίτι βραβεύτηκε από το Φιλολογικό Σύλλογο Παρνασσό το 2002. Δώστε μου εμένα να διαβάσω και από τα ποιητικά κάτι ακόμα για να κλείσουμε. Από το Λαξευτή τοπίο, ναι. Να διαβάσω όποιο θέλετε. Στο Ικρίωμα. Στο Ικρίωμα. Ντυμένος με ολόλευκο κοστούμι, προχωρώ γυμνός προς το Ικρίωμα. Η θηλιά αιωρείται σαν ανεμότρατα. Άνεμος δεν φυσάει. Πέρασα τον βρόχο στο λαιμό μου και έπεσα στο κενό. Το σώμα μου λυκνίζεται σαν μεθυσμένη θλίψη. Κι όμως μετά από 2-3 λεπτά είμαι πάλι φρέσκος και διάθετος. Νιώθω την επιθυμία να προσευχηθώ. Λέξεις ιερές αρθρώνονται στα χείλη μου. Μυσταγωγία με κατακλίζει, γεμίζει το είναι μου. Είμαι παρόν στην απουσία μου. Τι θεία δόνηση είναι αυτή που γεμίζει τη μοναξιά μου. Το γλυκό σφίξιμο στο λαιμό καταπνεί και την τελευταία μου ανάσα. Τελικά, το να αναχωρεί κανείς αποτελεί μια ξεχωριστή εμπειρία αναζωογόνησης. Μιλάμε για τη ζωή μετά θάνατον. Προσπαθώ να αποδομήσω την έννοια του θανάτου με τη χρήση του παράδοξου στοιχείου. Mm-hmm. Προχωρώ στο Ικρίωμα, γυμνός, ντυμένος μολόβλευκο κουστούμι. Να κάνουμε και ένα πάρα πολύ γρήγορο πέρασμα σε άλλα βιβλία γενικότερα που έχετε γράψει. Βεβαίως. Θέλετε να μας τα πείτε, διάφορους τίτλους. Βεβαίως, είναι, είπαμε, «Οι δρόμοι του φανταστικού». Από τις εκδόσεις Οξύ 2005, συλλογή διηγημάτων και δοκιμίων. Ο Ματωμένος Έρωτας, εκδόσεις Δρόμων, αστυνομικό μυθιστόρημα. Δύο σημαντικά βιβλία που εξέδωσε είναι ένα βιβλίο δύο τόμοι. Το ένα είναι με συνεντεύξεις, συνομιλίες με προσωπικότητες του πνεύματος και της τέχνης, συγγραφείς, ζωγράφους, συνθέτες, έτσι. Και ένα άλλο με δοκίμια, 48 δοκίμια πάνω στον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Πάνω σε φιλοσοφία, τέχνη, ιστορία κλπ. Όπως βλέπετε, είναι αρκετά. Μεγάλη γκάμα πραγμάτων. Αξίζει λοιπόν κάποιος να προμηθευτεί και να δει κάποιο από τα βιβλία αυτά ανάλογα από την κλίση του και το τι του αρέσει. Ήταν κοντά μας λοιπόν ο κύριος Γιώργος Πολ Παπαδάκης, εκπαιδευτικός, συγγραφέας, ποιητής. Από τις εκδόσεις Δρόμων έχετε έρθει, από το Λαξευτή τοπίο λοιπόν ποιήση, αλλά και τις. Πείτε μου το τίτλο παρακαλώ. Ακατανόμαστες εξομολογήσεις από τις εκδόσεις Οξύ. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά, εγώ σας ευχαριστώ που με καλέσατε.